δημοσίους. Δεν συζητάνε μόνο για τους επίδοξους. Πάμε λοιπόν για το χαράτσι. Θέλω να σας πω το εξής, κύριε Μιχελάκη. Εδώ αδιαφορεί η κοινωνία το πώς θα ονομαστεί. Αδιαφορεί αν θα λέγεται τιδέ, αν θα λέγεται χαράτσι, αν θα λέγεται νέος φόρος. Υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό που δυστυχώς διευρύνεται και το ξέρετε πάρα πολύ καλά, δεν σας κάνω εγώ το ξύπνιο. Δεν μπορώ να πληρώσω. Δεν είναι η δεν έχω, ή του κινήματος δεν έχω. Είναι της ρεαλιστικής διαπίστωσης δεν μπορώ, δεν έχω. Καταρχήν στο κίνημα δεν πληρώνω. Ο πρώτος που είχε προσχωρήσει ήταν το κράτος. Πάμε παρακάτω. Άρα λοιπόν περιμένουμε ότι μέσα στο χρόνο επιτέλους θα υπάρξει θέμα ρύθμισης των χρεών από και προς το δημόσιο. Δηλαδή χρωστάω εγώ στο κράτος, μου χρωστάει το κράτος, να γίνει ένας ψηφισμός. Έχει αρχίσει σιγά σιγά να επιστρέφεται. Δεν έχουν δώσει ακόμα τα επιδόματα του πετρελαίου θέρμανσης σε αρκετούς. Ένα λεπτό όμως. Το θέμα του πετρελαίου θέρμανσης, της επιστροφής, δεν υπάρχει και αδιάθετο ποσό. Ναι, αυτό λέμε. Προσέξτε, που δεν έχει να κάνει μόνο με ανθρώπους που δεν το δίνουν, αλλά και ανθρώπους που δεν πάνε να το πάρουν. Δηλαδή υπάρχει και αυτό το. Τώρα δεν ξέρω εκεί πέρα ειλικρινά, εάν υπάρχει καμιά διαδικασία δύσκολη, από όσο ξέρω δεν υπάρχει κάποια δύσκολη διαδικασία που να δημιουργεί προβλήματα. Θα σας πω τι γίνεται. Όχι, επειδή το θίξατε, με δύο κουβέντες θα σας πω τι γίνεται. Μια πολυκατοικία που μένουμε όλοι όσοι είμαστε εδώ. Όπου συμφωνούν οι περισσότεροι, εγώ θα βάλω αερόθερο. Εγώ άλλο θα βάλω αυτό, άλλο θα βάλω εγώ. Εγώ φτωχός που λέω παιδιά πετρελαιάκι για να πάρω και την επιχορήγηση. Δεν βάζουμε πετρέλαιο. Συμφώνησε η Γενική Συνέλευση Πολυκατοικία θα μην βάλουν πετρέλαιο. Την επιδότηση, την επένδυση, αφού πάρει το πετρέλαιο. Εάν λοιπόν σε αυτή την πολυκατοικία. Όχι σε πάρα πολλές. Στις μισές πολυκατοικίες δεν βάλανε πετρέλαιο φέτος. Και ο φτωχός που φαίνεται και λέει γιατί δεν έρχονται να το πάρετε. Όχι επειδή το λέτε εσείς. Εμείς είχαμε βγάλει τη Γενική Γραμματεία Πληροφοριακών Συστημάτων. Και του είπαμε κύριοι, δεν έχουν λεφτά να πάρουν πετρέλαιο για να πάρουν την επιστροφή. Και μάλιστα υπήρχε και διαφημιστικό πρόγραμμα το οποίο έπαιξε στα μέσα ακριβώς για να μπορούν οι άνθρωποι να γίνουν γνωστό ότι υπάρχουν χρήματα να πάνε να τα εισπράξουν. Τέλος πάντων, εγώ θα πάω όμως στην ουσία. Σε αυτό που λέμε χαράτσι. Το ζήτημα είναι ότι το χαράτσι θα είναι μικρότερο. Αν θα είναι μεταξύ 10 και 15% μένει να αποφασιστεί. Ένα. Είναι μικρότερο, αλλά να πούμε το πιο σημαντικό. Το χαράτσι. Οριζόντιο. Κύριε Παπαδάκη, τέτοιες έκτακτες φορολογίες σε τέτοιες έκτακτες καταστάσεις δεν μπορεί να είναι δίκαια. Σε περιόδους κρίσης τέτοια μέτρα δεν μπορεί να είναι. Ούτως ή άλλως άδικη είναι τουλάχιστον η έκπτωσή της να είναι δίκαιη. Να δούμε λοιπόν τι γίνεται με το χαράτσι. Να σας πω εγώ κάτι, να πάει με την κατανάλωση. Εφόσον είναι με βάση, έχω εγώ πρόταση. Γιατί δεν πάει με την κατανάλωση. Εφόσον τώρα φορολογείται με βάση τις ηλεκτροδοτούμενες επιφάνειες, να πει πόσο καταναλώνεις Παπαδάκη. Για να μου καταναλώνεις. Αυτό το σύστημα αλλάζει. Αυτό θα αλλάξει τώρα. Όχι, σας λέω τώρα μέχρι τώρα. Βάσει των ευαδών θα φύγουν τώρα. Ακριβώς. Θα αλλάξει. Τώρα. Με τι δεδομένα, η ΔΕΗ λέει δεν μπορώ να το κάνω. Κάτι γιατί μας βγάζει ζήτηση ο κύριος Οικονομικός. Μισό λεπτό, γιατί αν ισχύει αυτό που λέτε. Άλλα λέτε εσείς, άλλα λέει το Υπουργείο Οικονομικών, κύριε Οικονομικό. Το Υπουργείο Οικονομικών δεν λέει με βάση. Εσείς λέτε ότι δεν θα πάει. Το Υπουργείο Οικονομικών λέει όπως ήταν μέχρι τώρα. Με βάση την. Ο κύριος Τουρνάρα. Βρείτε τον κύριο Τουρνάρα που το λέει. Ο κύριος Τουρνάρας. Να σας πω, εδώ είναι που τρελαινόμαστε και εμείς. Χάνετε κι εσείς και εμείς την αξιοπιστία μας. Ο κύριος Τουρνάρας μπροστά στην κάμερα λέει με βάση την ηλεκτροδοτούμενη επιφάνεια. Τι ανακοινώθηκε στο τέλος. Αυτό που έχει βγει από το Υπουργείο Οικονομικών. Προσέξτε, επίσημο δεν είναι τίποτα. Επίσημο δεν είναι τίποτα. Επίσημο δεν είναι τίποτα. Εάν έχετε ενημέρωση. Για το 2013. Εάν έχετε ενημέρωση. Για τον ενιαίο φόρο μιλάτε. Συγγνώμη, δεν μιλάμε για τον ενιαίο φόρο. Το 2013 ενιαίος φόρος θα υπάρχει. Ο κύριος Τουρνάρας δεν λέει ότι θα υπάρξει ενιαίος φόρος το 2013. Λέει ότι θα υπάρξει στο χαράτσι. Να μείνουμε, κύριε Παπαδάκη, να μείνουμε στο χαράτσι αυτό που υπάρχει τώρα. Ενημέρωση πάντως. Το ξέρει πολύ καλά ο κύριος Μιχελάκης. Και κακός που και είναι αντιδιοντολογικό να αναφέρεσαι σε αυτή την ενημέρωση γιατί είναι για τους οικονομικούς συντάκτες. Αλλά υπάρχει η άτυπη ενημέρωση η οποία λέει και μάλιστα αυτό φάνηκε και στη σύσκεψη των αρχηγών των κομμάτων. Ενώ βγήκε ο κύριος Βενιζέλος και ο κύριος Κουβέλης και είπαν αυτά που συμφώνησαν με τον κύριο Σαμαρά. Βγήκε ο κύριος. Βγαίνει από το Υπουργείο Οικονομικών άτυπη ενημέρωση. Και λέει από του χρόνου ενιαίος φόρος. Φέτος το χαράτσι με βάση τις ηλεκτροδοτούμενες επιφάνειες. Εγώ τουλάχιστον στην τοποθέτησή μου να ξαναμιλήσω για την ανακοίνωση του κυρίου Κουβέλη. Βεβαίως. Βλέπεις Γιώργο ότι υπό το βάρος του μελλοντικού μια φράση για να πάμε στον κύριο Τσακαλώτο. Κύριο Τσακαλώτο, συγγνώμη, απλώς να ολοκληρώσω τη φράση. Στον αυριανό Υπουργό Οικονομικών όπως λέω. Το χαράτσι. Κρύβε λόγια. Το χαράτσι. Να πούμε και κάτι σημαντικό.
ότι αν κάποιος αρνηθεί να πληρώσει το χαράτσι ή δεν έχει να πληρώσει το χαράτσι, δεν κόβεται το ρεύμα. Αυτό είναι αλήθεια. Ναι. Όχι, και έχει τη δυνατότητα να πάει στην Πέρα από την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας που υπάρχει, δεν ισχύει, δεν εφαρμόζεται. Είναι σημαντικό να το πούμε αυτό το πράγμα. Μπορεί να μεταφέρει την εξόφλησή του στην εφορία. Γίνεται λοιπόν. Να γίνει ρύθμιση. Ναι, αλλά ξέρετε, γιατί ο κόσμος μένει στην εντύπωση ακόμα. Ότι εμείς λέμε όχι μόνο δεν του κόβεται το ρεύμα για το χαράτσι. Φέτος όχι μόνο λόγω δικαστικών αποφάσεων, αλλά λόγω και νομοθετικής πέρα από τις δικαστικές αποφάσεις. Θέλω να πάω στον κύριο Τσακαλώτο. Κύριε Τσακαλώτε, πραγματικά βρισκόμαστε σε μια σύγχυση. Έχετε εσείς ενημέρωση? Μετά θα ασκήσουμε και σε εσάς κριτική, γιατί πρέπει και εσάς και εσείς επιτέλους να μας πείτε πώς θα εισπράξετε αυτό το χαράτσι. Γιατί το χαράτσι θα συνεχίσετε να το εισπράτετε κι εσείς. Θα το βαφτίσετε φόρο? Δεν έχει σημασία, χαράτσι θα είναι. Γιατί περιουσία η οποία αποκτήθηκε και έχει φορολογηθεί, όταν ξαναφορολογείται είναι χαράτσι κατά την άποψή μου. Δηλαδή αυτός ο φτωχός, ο οποίος από τις οικονομίες του. Για πέστε μου, σε ποια χώρα του κόσμου δεν φορολογείται εκείνη την περιουσία? Για να είμαστε εμείς η εξαίρεση. Πέστε μου εσείς ποια χώρα του κόσμου έχει 5 φορολογίες. Α, ναι, να το συζητήσουμε αυτό. Πληρώνω ΤΑΠ, πληρώνω δημοτικά τέλη. Είστε υπέρ του ενιαίου φόρου? Εγώ, να σας πω, εγώ είμαι υπέρ, επειδή είσαι ένα φόρο στα κίνητα. Εγώ επειδή προέρχομαι από την τοπική αυτοδιοίκηση, είμαι υπέρ των εσόδων να πηγαίνουν στην τοπική αυτοδιοίκηση. Να έχει πόρους στην τοπική αυτοδιοίκηση. Η φορολογία του ακινήτου μου να πηγαίνει στην τοπική αυτοδιοίκηση. Τότε μόνο μπορεί να ελέγχεται εάν κάνει σωστή διαχείριση. Μα γενικώς η λογική του φόρου πρέπει να είναι πάντα ανταποδοτική. Δίνεις κάτι στο κράτος για να σου προσφέρει κάτι. Γιατί το κράτος μου, ξέρετε τι μου λέει. Αυτό μιλάμε τώρα πέρα, κύριε Παπαδάκη, από τις πολιτικές, τα κόμματα και τις κυβερνήσεις. Κύριε Τσακαλώτο, τι ακριβώς συμβαίνει λοιπόν? Το πρώτο που συμβαίνει